αξίες και δικαιώματα, διεκδικούμε χαρτιά για όλους. Το λόγο έχει ο Τζαβέντ Ασλάμ από την πακιστανική κοινότητα Ελλάδος η Ενότητα. Καλησπέρα σας σε όλους. Πού είμαστε? Είμαστε εδώ. Εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε. Και γιατί είμαστε εδώ? Ζητάμε χαρτιά. Ζητάμε άμκα. Ποιοι είμαστε? Είμαστε άνθρωποι. Μαύροι, λευκοί, όλοι είμαστε άνθρωποι και έχουμε το ίδιο χρώμα. Γι' αυτό το λόγο τι ζητάμε? Χαρτιά. Νόμιμα χαρτιά για να μπορέσουμε να δουλέψουμε με σεβασμό. Εμείς τώρα θέλω να πω σε κύριε Μετεράκη, Υπουργέ, κύριε Πρωθυπουργέ, είμαστε όλοι εδώ για να πούμε όλοι από Αφρική, Άραβες, από Μπαγκλαντές, από Πακιστάν, από Αφγανιστάν και από Ελλάδα, Έλληνες και Ελληνίδες, όλοι μαζί εμείς λέμε και ζητάμε τα δικαιώματα μας. Είμαστε άνθρωποι. Κανένα δεν μπορεί να πει ο μαύρος δεν έχει δικαίωμα. Γιατί δεν έχει δικαίωμα ο μαύρος? Γιατί εσείς η Ευρωπαϊκή Ένωση από Αμερική έχετε κάνει πόλεμο. Έχετε γεμίσει τα σπίτια μας. Μας έχετε διώξει από τα σπίτια μας. Τι φταίει αυτός ο μετανάστης? Τι φταίει μια γυναίκα που γεννάει μέσα σε θάλασσα? Που γεννάει και πεθάνει όταν είναι σε δρόμο? Κανένα δεν θέλει να είναι έξω από το σπίτι. Εσείς μας έχετε διώξει από τα σπίτια. Γι' αυτό το λόγο όταν έχετε διώξει τώρα ζητάμε τα δικαιώματα μας. Είμαστε όλοι άνθρωποι. Είμαστε αγωνιστές. Δεν θα κάτσουμε. Δεν θα αφήσουμε. Θα είμαστε όρθιοι μέχρι να πάρουμε τα δικαιώματα μας. Η τωρινή κυβέρνηση, να ακούσετε καλά, ανοίγει η πόρτα του ρατσισμού. Όταν ένας άνθρωπος που είναι μετανάστης, που είναι εργάτης, πεθαίνει μια γυναίκα έξω από το νοσοκομείο, τι θα πάει σε όλο τον κόσμο? Δηλαδή δεν υπάρχει πολιτισμό, δεν υπάρχουν δικαιώματα. Γι' αυτό το λόγο όσο εμείς θέλουμε δικαιώματα, τόσο εμείς θέλουμε να μην πάει άσχημη αέρα από Ελλάδα, να μην πει κανένας για Ελλάδα δεν υπάρχουν δικαιώματα. Εμείς θέλουμε και εύχομαι Ελλάδα να πάει καλά. Αλλά πώς θα πάει καλά? Όταν εγώ, αυτοί οι εργάτες θα έχουν σεβασμό, θα έχουν δικαιώματα, θα έχουν χαρτιά, θα έχουν άμκα, θα έχουν σεβασμό, θα έχουν σπίτια. Τότε όλοι εμείς που θα πούμε ζήτω Ελλάδα, ζήτω οι Έλληνες, ζήτω οι Ελληνίδες. Αλλά γι' αυτό θα χρειαστεί νομιμοποίηση. Γι' αυτό θα χρειαστεί δικαιώματα. Γι' αυτό εμείς λέμε εργάτες ενωμένοι, ποτέ νικημένοι. Ρατσισμό θα χάσει εσείς και εμείς θα κερδίσουμε. Γι' αυτό μία φωνή. Η Κέρφα είναι φωνή του μετανάστη. Η Κέρφα είναι φωνή του κάθε εργάτη. Γι' αυτό το λόγο σήμερα λέμε όλοι μαζί ζήτω Κέρφα, ζήτω Έλληνες, ζήτω Ελλάδα. Αλλά είμαστε όρθιοι για να πάρουμε τα δικαιώματα. Τι θέλουμε? Χαρτιά. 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 Εμείς θα πάρουμε χαρτιά, σεβασμό, δικαιώματα, άμκα και τότε θα είμαστε εντάξει. Ευχαριστούμε πολύ.